Γεια σας και χαρά σας, γεια σας και χαρά σας και γεια μας και χαρά μας. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες, δεν παίρνει αυτό λόγο τώρα, εκπομπές στη ζωή μου. Σε όλες, στοιχειωδώς ήταν απαραίτητη η παρουσία μου. Πολύ φοβάμαι, αλλά το ελπίζω κιόλας, όσο οξύμορο σχήμα κι αν συνιστά αυτό, ότι σήμερα η παρουσία μου και η συμμετοχή μου δεν είναι απαραίτητη. Μάλλον θα περισσεύω. Λοιπόν, έχοντας πάρει feedback από την προθέρμανση πριν από τον αγώνα, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να είμαι εδώ. Αγαπημένε μου Μπάνε Πέρλεβιτς και αγαπημένε μου Χρήστο Τσέκο. Εγώ πιστεύω τον ρόλο σου όταν τον αναλάβει ο Χρήστος. Μπράβο, έτσι. Κανονικότατα. Ναι. Και εμείς τα ακούμε και τα γελάμε. Λοιπόν, ας σου πω κάτι τώρα, όχι να σου φτιάξει τη διάθεση. Η διάθεσή σου είναι πολύ καλή. Τον παίρνω τηλέφωνο τις προάλλες, του λέω Μπάνε, έτσι και έτσι θα βρεθούμε στο Trace and Chase να κάνουμε μια ωραία εκπομπή, νοσταλγική, αναμνήσεις, χαβαλέ. Ποιον θέλεις να σου φέρω? Θες να σου φέρω τον Τζόρνταν, να σου φέρω τον Λεμπρόν, το Σπανούλη, το Διαμαντίδη, το Ζήση, τον Παπαλουκά, το Σάβιτς, τον της Παναγιάς στα μάτια μου λέει θέλω, πες το. Τον Χριστάρα. Όχι, δεν μου το πες έτσι. Τον Τζέκο, τον Αλιτερά. Λοιπόν, σας έχω μια έκπληξη πρωτού προχωρήσουμε. Λοιπόν, όπως έχετε καταλάβει, είναι μαζί μας ο Μπάνε, είναι μαζί μας ο Τσέκος ο Αλιταράς και θα πάμε τώρα στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού να συναντήσουμε έναν άνθρωπο που συνδέθηκε πάρα πολύ με το ευρωπαϊκό μπάσκετ, συνδέθηκε με την Ελλάδα, συνδέθηκε με τον ΠΑΟΚ στις μεγάλες στιγμές του ΠΑΟΚ μαζί με τα παιδιά εδώ και δεν είναι άλλος από τον Ken Barlow. Good morning there! Good morning. Kalimera. Kalimera. We have a nice company here. And you are great with me. You are more than welcome. Thank you so much. Take a plane and come directly. Okay, yes, no problem. Christos will send you his private jet, so just go to the airport. Ken, there are almost 30 years from that time, and you lived and you experienced moments which remain unforgettable. What does Greece mean in your life, in your career, and PAOK, where you spent four seasons? Greece, Thessaloniki, and PAOK was a great era for me. It was maybe the pinnacle of my entire basketball career. I mean, I arrived on a team that was a great team, and we achieved some great accomplishments with some great players, a great organization, and great fans. For me, I had some great success in Italy and Israel, but nothing compares to my experience in Greece. It's a special meaning because your son, Kelsey, was born in Thessaloniki? Yes. It was just a great period. I mean, and I was very happy to return to Thessaloniki, I think 3 years ago, when Trikala played against PAOK. It was just, life had come full circle. I was very happy. Έχετε να τον ρωτήσετε εσείς κάτι, αφού είπα ότι δεν είναι απαραίτητη η παρουσία μου σήμερα εδώ. Παλιός σας συμπαίκτης είναι, παλιός σας φίλος. Κοίτα να σκεφτώ. Τώρα, where is Kelsey right now? This is what I ask you. Oh yes, Kelsey is in South America. He's playing, right? Yes. He's completely different style of game than you he had. Completely different style of game. Plus, he was a guard, right? Of course. Yeah, he's a guard. He's an athletic guard. He's totally different from me, for sure. Ken, PAOK won the Saporta Cup, the Cup Winners' Cup in Geneva, and that was a great moment for the whole club and for Greek basketball. Then you had an opportunity to win the European, the Champions Cup in the Final Four in Piraeus. You had a Champions Cup with Tracer in '87, but ποιο ήταν το πρόβλημα? Why didn't we win? No, εσύ να δώσεις την εκδοχή. Ο Μπάνε θα δώσει πρώτα την εκδοχή. Why didn't you win?
Because Bane made the last shot. Maybe. And he missed. Maybe because that was a Tony Kukoc on the other side. Hey, listen, we lost on a last second shot. It was, I think it killed everybody, right? It was maybe the low point of my time in Greece. I think for all of us. I mean, I thought we were the favorites to win, and we lost against a great team on a last second shot. So, yeah, I don't know. It's still very painful for me today to think about this. I think the same for Bonnie and Christos, the same. It's a very difficult loss. Ken, what do you remember the most from Bane, from Christos? Hey, listen, Bonnie and Christos were great teammates. They were great competitors. I was very sad, actually, when we lost in Athens. And then the next year, I left the team to go back to Italy. But my experience with Bonnie and Chekos and the entire team was fabulous. I really enjoyed playing with them. You know what the problem? The problem, you lost that semi-final against Benetton Treviso not because Bane made the last shot, but because Christos didn't play. Yes. No, we Oh, that's a point, right? I agree. Too much against Rusconi. Yeah, no, listen, when Christos got in the car accident and he was unable to play, it was a big loss for us up front. I mean, Benetton was a big team, but I think we have Christos' presence because Vasoulas got in foul trouble. And it kind of changed the dynamic of our team. So, yeah. Are you planning to come back to Thessaloniki and to Greece? Yeah, actually, next year I want to travel in the summer to Greece and to Israel. So hopefully we won't have any travel problems with Pandemic. Yeah, with the pandemic. Yes. So it's I know it's difficult for Greece. It's also difficult here in America. Yeah, people in America are a little bit crazy though. It's they don't respect the pandemic in a lot of places. Mm-hmm. Ken, thank you very much. Enjoy your time. Take care. All the best. Hey, Bonnie, happy birthday tomorrow, man. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. 54. Thank you for having 55. Bye, Ken. Yeah. 55? 55, yes. Ken, the time doesn't exist, so it doesn't matter. 55, Ken. Okay. Hey, see you guys. Good Bye, to see bye, you. Good thank to you. see you. All love. Σας είχα εκπληξούλα. Καταπληκτική έκπληξη. Καταρχάς θέλω να πω ότι ήταν ένας σαν συμπαίκτης από τους, ειδικά εκείνες εποχές. Εκείνες εποχές ο Αμερικάνος παίκτης ερχόταν σε μια ομάδα για να βάλει πόντους. Ναι, αποκλειστικά. σωστό. Ο Κεν ήταν Αμερικάνος παίκτης που θυσιαζόταν την ομάδα. Την χρονιά του Final Four, που κάποιες αλλαγές έχουν γίνει, αλλιώς ξεκινήσαμε, αλλιώς συνεχίσαμε, κάποια στιγμή έρχεται Λίμιξον στην ομάδα. Που πάνω κάτω στην ίδια θέση ήταν. Ναι, μπερδεψοδουλειά. Ακριβώς, έγινε λίγο ένα μπέρδεμα. Ποιος θα παίξει 3, ποιος θα παίξει 4, τι θα κάνει ο Φασούλας. Ακριβώς. Έγινε ένα αγωνιστικό μπέρδεμα και η ομάδα ξεκίνησε πάρα πολύ κάτω. Δηλαδή από πρώτα 5 μάτια έχει κάνει 4 ήττες, άμα θυμάμαι καλά. Έκανε πίσω και άλλαξε θέση. Ακριβώς. Έκανε πίσω και άλλαξε θέση για το καλό της ομάδας. Αυτό είναι. Από τότε δεν το έχω δει σε κάποια ομάδα. Λοιπόν, να μην απαντήσει ο Πρέλεβιτς, θέλω να απαντήσεις εσύ. Η πεντάδα Κόρφας, Πρέλεβιτς, Μπάρλο, Λέβινγκστον, Φασούλας είναι μια από τις καλύτερες πεντάδες στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Η καλύτερη ίσως στα χρόνια εκείνα. Στα χρόνια εκείνα. Τώρα εντάξει, μπροστά μας υπήρξαν και άλλοι παίχτες οι οποίοι φτιάξανε ομάδες καλές κτλ. Περάσανε με πολλά χρήματα. Μπαρτσελώνα, Ρεάλ Μαδρίτης, μεγάλες ομάδες, πολλές πεντάδες καλές. Αλλά εκείνα τα χρόνια που παίζαμε εμείς ήταν η καλύτερη πεντάδα. Εγώ είμαι πολυλογάς και ευθείας. Δεν θέλω σήμερα να μιλήσω. Κάψτε το σενάριο. Θα τα σκίσω εγώ. Καθόμουν όλη η νύχτα, έκανα ερωτήσεις, τίποτα. Δεν θέλω να ρωτήσω. Δώσε πάσες. Λοιπόν, Κανονικά πρέπει ο Μπάνε να κάνει ερωτήσεις σε μένα και εγώ στον Μπάνε. Αλλά αυτός περισσότερο σε μένα, γιατί με βάση αυτά που θυμάμαι περισσότερα πράγματα. Εγώ θέλω ένα πράγμα να περιγράψεις τώρα και να μας δείξεις.
Πώς μου έλεγες, Ναι. έλα ρε, έλα γόρι μου από την πλευρά μου, Ναι. θα σου κάνω ένα screen, Ναι. θα πεις ένα εσπρεσάκι, θα έχεις τόσο χρόνο, θα είσαι ελεύθερος και μετά θα σουτάρεις. Αυτό, αλλά να τον δείξεις κιόλας, να μας τον δείξεις. Κοίταξε να δεις. Πρώτα φοράω το μικρόφωνο εδώ πέρα. Δεν μπορώ να σηκωθώ να δείξω τίποτα. 1. 2. Έτσι θυμάμαι χαρακτηριστικά. Εμένα κουμπάρος μου είναι ο Νίκος ο Κασουρίδης. Ο οποίος τότε το Περιστέρι. Σειρά μου, στο στρατό. Καλές ομάδες κτλ. Κορονιός, εκεί Τσακόπουλος, αυτοί οι ξένοι δυνατοί κτλ. Ο συγχωρεμένος ο Φάσουρας. Ναι, ακριβώς. Τσέρτς. Παιχταράδες. Λοιπόν, και σε ένα παιχνίδι που παίξαμε εκεί, στο Παλέντε Σπορτ, που παίζαμε, ήρθε σε μια φάση να περάσει από ένα screen. Εντάξει, κουμπάρος από πριν ξέρει ότι ο κουμπάρος του κάνει καλά screen. Τέλος πάντων έρχεται, φτάνει σε ένα σημείο, του λέω κάτσε εδώ, περίμενε. Μπαπ, τον κάνω μια στάση εκεί. Μετά δεν ξαναήρθε άλλη φορά. Αλλά ο Μπάνε, ο οποίος εντάξει, ήταν πολύ έξυπνος παίχτης. Τι έκανε, ερχόταν, έκανε ένα κέρλε πάνω μου κατευθείαν και σηκωνόταν ακριβώς πίσω από την πλάτη μου και σούταρε με τον ταμπλουδάκι, έβαζε τα καλαθάκια. Δεν χρειάζονταν να βγει στο τρίποντο να του σουτάρει. Και τελείωνε το θέμα. Έτσι οι παίκτες όλοι ερχόντουσαν εκεί, μένανε σε αυτό. Αυτό ήταν ένα καλό στοιχείο που είχα εγώ στο παιχνίδι. Έτσι. Έπαιζα μια άμυνα καλή, ας πούμε, και κάποια rebound. Αυτό ήταν το παιχνίδι εμένα. Αλλά εμένα αυτό το παιχνίδι μου δίνει χαρά. Γιατί μου δίνει χαρά, γιατί ο συμπαίκτης έβαζε 20 πόντους, εύκολα, άνετα, ξεκούραστα και η ομάδα κέρδιζε. Αυτό. Για μένα ήταν κάποιοι πόντοι από αυτούς, αισθανόμουν ότι ήταν και δικοί μου πόντοι, ας πούμε. Αυτό. Ήμουν στο screen, ο Εσπρέσο ήταν μονός ή διπλός? Φρέντο εσπρέσο ήταν. Το έπαιρνες όλο, ήσουν μόνος εντελώς. Μπάνε σούταρε εσύ που είσαι ωραίο, που είσαι και ελαστικός, πάρει την μπάλα, κάνε το τέτοιο. Εγώ θα κάνω το screen και εσύ θα βγεις να σουτάρεις. Τώρα τι κάνουμε, περίμενε. Βγάλει το κασκόλ όμως, γιατί θα σε εμποδίσει τώρα στην τέλεια κίνηση με ποδαράκια μπροστά και τα λοιπά. Αλλά τι νομίζεις, σήκω, δεν υπάρχει και περίπτωση. Γιατί? Σήκω, θα έχουμε και το φορείο από κάτω να σκάσει. Το απογορεύεται αυτή τη στιγμή. Τώρα, να βάλουμε την πλάκα έτσι στην άκρη, όντως ήταν πολύ μεγάλη, τουλάχιστον για εκείνες εποχές του μπάσκετ, για το τρόπο παιχνιδίου που έπαιζα εγώ, ήταν πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια αυτή. Πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια. Ξεκούραστα να δημιουργήσω το σουτ, ήταν πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια. Εγώ δεν το είπα για πλάκα προηγουμένως στην κουβέντα που κάναμε με τον Γκέν. Όντως η απουσία του, κυρίως στον ημιτελικό, μέτρησε πάρα πολύ. Ναι, βεβαίως. Γιατί θα μπορούσε εκείνη τη στιγμή να καλύψει το κενό που δημιουργήθηκε από τα φάουλ που είχε ο Παναγιώτης και έπρεπε να βγει έξω και να αλλάξει όλο το σκεπτικό της ομάδας. Αλλά εντάξει, αυτά γίνονται. Που είχε γίνει στον περιφερειακό, είχε γίνει το τροχαίο? Όχι. Μας είχε δώσει ένα ρεπό, Ντούντα, να πάμε Σαββατοκύριακο να ξεκουραστούμε. Πρωτού παίξουμε, ας πούμε, Πέμπτη και Σάββατο, νομίζω, παίζαμε τα παιχνίδια. Και είχα πάει σε έναν άλλο κουμπάρο στην Ξάνθη, γύρναγα και όταν ήμουν στον περιφερειακό, όχι στον περιφερειακό, ήμουν στο Πανόραμα πάνω στον Ελενίδη εκεί, ενώ φορούσα τη ζώνη μου, την έβγαλα τη ζώνη και πήγα να κατέβω το δρόμο αυτό που κατεβαίνει από το Πανόραμα προς τη Θέρμη. Τον πίσω δρόμο πάει για το αεροδρόμιο. Και είπα να δοκιμάσω το σέλικα που είχα τότε, να δω αν στην κατηφόρα τρέχει πολύ. Και πατώντας λίγο παραπάνω τον γκάζι, ας πούμε, βρέθηκα σε κάποια σημεία του δρόμου, γιατί κατεβαίνουν ενταλίκες εκεί και έχουν κάνει, ξέρω εγώ, κάποια μπαλώματα κτλ. Χοροπήδηξε το αυτοκίνητο λίγο, πάτησα φρένο, δεν μπόρεσε να πιάσει το φρένο. Μπροστά μου μια νταλίκα με μπετονιέρα και από πίσω ένα Audi παλιό αυτοκίνητο, θυμάμαι ένα 80 Audi παλιό. Και για να μην χτυπήσω αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν σταματάει το αυτοκίνητο, να μην το χτυπήσω, έκανα αριστερά. Γιατί άμα χτύπαγα αυτό, σκοτώνονταν αυτό, θα πήγαινε κάτω την μπετονιέρα. Και έκανα αριστερά να φύγω από αριστερά. Και με το που κάνω να φύγω από αριστερά, έρχομαι στην ίδια ευθεία με την μπετονιέρα και έρχεται μια άλλη μπετονιέρα από κάτω και ακριβώς επάνω. Εν τω μεταξύ στη γωνία εκεί έχει μια κολόνα. Πού να πα σε ένα σπίτι εκεί, να πέσει πάνω στην κολόνα. Σε σταμάτησε ο άνθρωπο, α πούμε, που ερχόταν επάνω φορτωμένο κι αυτό και πήγε το αυτοκίνητο και σφήνωσε κάτω από τον προφυλακτήρα. Γιατί το σέλικα ήταν χαμηλό και μπήκε από κάτω. Αν είχα αυτοκίνητο που κόντραρε προφυλακτήρα με προφυλακτήρα, θα μου είχε πάρει το κεφάλι. Ποια ήταν η καλύτερη παραλλαγή του συνθήματος? Γιατί κυκλοφορούσε σε διάφορες παραλλαγές. Κόρφας Μπουντούρης και Ρετζιάς και ο Τσέκος ο Αλιταράς. Είναι Ατζαμής και Τσαμπουκάς ο Τσέκος ο Αλιταράς. Αυτό έχει να κάνει με το τροχαίο. Υπήρχαν και άλλα τα οποία ήταν σόκιν. Ναι, δεν τα λέμε αυτά τα σόκιν. Όχι, δεν τα λέμε. Είναι θα μας κλείσει. Θα τα κόψετε. Είναι με κίτρινο χρώμα αυτά τα σόκιν. Λοιπόν,
Κοίταξε να δεις τώρα, να σου πω ότι δεν τα θυμάμαι τώρα όλα αυτά. Εντάξει, ακούγαμε διάφορα εκεί πέρα. Όλα τελειώναν στο ίδιο πράγμα, ας πούμε. Αλλά πήγαινε έτσι, ήταν ομοιοκαταληξία, ας πούμε. Ερχόταν έτσι, ωραία, ας πούμε. Γι' αυτό το λέγανε. Τώρα, κατά πόσο είναι αλταράς ή όχι, κοίταξε να δεις. Μέσα στο παιχνίδι. Έκανε ομοιοκαταληξία, ρε παιδί. Ναι, εντάξει. Αλλά μέσα στο παιχνίδι, κοίτα, θα μπορούσες να πεις ότι ήμουν αλταράς με την έννοια ότι έπαιζα πολύ δυνατά, ας πούμε, παραπάνω από ό,τι μπορούσα να παίξω. Έδινα 500% ας πούμε στο παιχνίδι μέσα και αυτά τα screen ήταν λίγο παραπάνω έτσι προς αυτή την κατεύθυνση. Έχει να κάνει αυτό, είναι τρόπον την ένα κατάλοιπο από τη θητεία σου στον ακοντισμό, γιατί πιθανόν κάποιοι δεν ξέρουν το πόσο καλός ακοντιστής ήσουν. Είναι θετικό. Ήσουν πρωταθλητής Ελλάδος. Ήμουνα πρωταθλητής και ο πατέρας σου στις μικρές κατηγορίες, στους εφήβους. Ήταν ομοσπονδιακός προπονητής στις ρήψεις. Ήταν ομοσπονδιακός συγχωρεμένος στις ρήψεις. Έβγαλε κάποιους μεγάλους αθλητές. Σωτήρης, ναι. Είχε και ένα πολύ μεγάλο αθλητή, τον Κουτσούκι, τον Δημήτρη. Τον Κουτσούκι, βέβαια. Είχε ρίξει 21 μέτρα σφαίρα. Και από εκεί και πέρα, κοίταξε να δεις. Εμένα μου βοήθησε πάρα πολύ ο Στίβος ως προς το να γίνω ένα δυνατό παιδί. Από εκεί και πέρα, ότι έκανα κάποιες νίκες, ας πούμε, έκανα σαν μικρός, ας πούμε, στο ακόντιο, στους σχολικούς αγώνες, πανελλήνιο παιδικό, πανελλήνιο εφηβικό, μέχρι εκεί. Αλλά τότε εκεί στο πανελλήνιο εφηβικό, εγώ έγινα 2-7, ας πούμε, ξαφνικά. Πήρα 20 πόντους μέσα σε 2 χρόνια. Και το γύρισα στο μπάσκετ λόγω του ύψους. Όχι ότι ήμουν μπασκετμπολής, ότι έγινα ποτέ μπασκετμπολής. Και πήγε στον Κάδμο με τον Φόσκολο. Ναι, πήγα στον Κάδμο. Με Σπύρο Φόσκολο. Το συγχωρεμένο τον Κάδμο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πήγα στον Κάδμο. Πλάκα κάνουμε. Έκατσα 5 αγωνιστικές. Έφυγα μετά γιατί ενώ είχαν υποσχεθεί κάτι, ας πούμε, θα κάνουν για μένα, δεν το κάνανε. Και έφυγα. Πήρα το δελτίο μου. Μετά πήγα στο Πανελλήνιο. Όπου εκεί ήταν στην αρχή ο Χριστοφόρου χορεμένος με το Σπύρο το Φόσκολο για λίγο καιρό. Με έβγαλε ο Χριστοφόρου έξω στο ανοιχτό γήπεδο που είχε ο Πανελλήνιος βράδυ εκεί με κάτι φώτα να δει τι μπορώ να κάνω. Στο Μαυρομαντέο. Ναι. Και μετά τέλος πάντων υπογράψα ένα συμβόλαιο εκεί πέρα για 2 χρόνια. Μετά έφυγα, πήγα στη Ηρακλή και πάω. Ναι. Κυρίες και κύριοι, είναι η εκπομπή με γαμπρό το Χρήστο Τσέκο. Την ώρα που ο Μπάνε Πρέλεβιτς και ο Βασίλης Κουτής κάνουν τα παρανυφάκια να το αφήσουμε να μιλάει μόνος. Καλά τα είπα. Πέντε ρε Πρέλεβιτς. Μαζί σου είμαι. Ναι, αλλά μέχρι τώρα όμως έχουμε 20 λεπτά και έχεις μιλήσει στα 18. Και όχι, μίλησε. Καταλαβαίνεις, δεν είναι. Καλά, δεν τα λέω. Μας είπες, θα μας δώσει την πάσα, να δώσει την πάσα εδώ. Άντε, παίξτε το. Ο πρόεδρος. Πρόεδρος δημοσιογράφος τώρα. Τι κάνεις. Εγώ θέλω με κάποιο τρόπο να δούμε το βιντεάκι όταν παίξουμε τους Παλαιμάκους. Θα το δούμε το βίντεο. Το έχεις στο πρόγραμμα αυτό. Εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, έλα, για προχώρα Βασίλη, εσύ τώρα που το ξέρεις. Τι ωραίο είχε εκείνη η εποχή που ήταν πολύ επαγγελματική σε σχέση με το τώρα. Και το ρωτάω εσένα, και ο Χρήστος είναι στην καρδίτσα τώρα μάνατζερ, και ήταν και στην ΑΕΚ και ως επαγγελματίας του χώρου τα καταφέρνει μια χαρά. Εσύ έχεις, νομίζω ότι μόνο ο Λάρι Μπέρντ να σου παραβγαίνει. Έχεις κάνει τον παίχτη, παιχτάρα, τον βοηθό προπονητή, τον προπονητή, τον manager, τον general manager, τον πρόεδρο. Τα πάντα. Τα πάντα έχεις κάνει. Άρα το έχεις δει από όλα τα πρίσματα το έργο. Ναι. Μπορεί να σου κάνει από όλη ανάλυση. Και μιλάμε τώρα για έναν άνθρωπο που ήταν ψυχρός. Εσύ ήσουν πολύ ψυχρός. Δεν ήσουν. Στο παιχνίδι, ναι. Στο παιχνίδι. Δηλαδή, όταν εγώ σε είδα στην Ναντ να πέφτεις κάτω και να κλαις. Εντάξει, είναι μια στιγμή. Η στιγμή, άμα μου πούνε εμένα ποια είναι η στιγμή του Πρέλεβιτς, είναι αυτό. Ναι, είναι. Στον Πολιέ. Είναι. Εκεί δηλαδή ανατριχιάζει. Είναι μια στιγμή που έχει μείνει έτσι στο μετά μυαλό. Το καλάθι του Ρίκι Μπράουν. Ναι. Ποια είναι η διαφορά τώρα και τότε. Ναι. Στην ομάδα μας τότε, ποια είναι η διαφορά. Νομίζω ότι μεγαλύτερη διαφορά είναι που παίκτες μένανε πολλά χρόνια στην ίδια ομάδα. Ναι. Γινόντουσαν σημαίες. Γινόταν σημαίες. Για να γίνει σημαία μιας ομάδας, δεν μπορείς να γίνεις σε 1 χρόνο, ούτε σε 2, ούτε σε 3 χρόνια. Πρέπει να μείνεις πάρα πολλά χρόνια σε μια ομάδα, να κάνεις το κύκλο σου, να έχεις τις επιτυχίες, να έχεις τις αποτυχίες, τα πάντα. Είναι κάτι που είναι πολύ δύσκολο να συμβαίνει στο σημερινό επαγγελματικό μπάσκετ. Γιατί οι παίκτες πλέον είναι ελεύθεροι. Ένας από τους λόγους που τότε γινόταν αυτό, εμείς δεν ήμασταν ελεύθεροι. Ο νόμος ήταν ή θα παίξεις 12 χρόνια στην ομάδα ή θα είσαι πάνω από 32 χρονών. Και έτσι ο Νίκα έφυγε από τον Άρη, άμα θυμάσαι, για πρώτη φορά. Άρα ήταν συγκυρίες. Δηλαδή, μέναμε πολλά χρόνια στην ίδια ομάδα από συγκυρίες. Βεβαίως αυτό μας γύρισε στο καλό. Εγώ τουλάχιστον έγινα σημαία μιας ομάδας και είχα και πολύ καλή καριέρα.
Στις σημερινές εποχές είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό, επειδή οι παίκτες είναι πολύ περισσότερα οργανωμένοι. Έχουν όλοι τους δικηγόρους τους, τους managers τους, βλέπουν αποκλειστικά τι είναι καλύτερο για την καριέρα τους και πολύ λογικό βλέπουν και κάθε χρόνο να πάνε όπου είναι καλύτερα για τους ίδιους. Θα σε γυρίσω μερικά χρόνια πίσω. Συγγνώμη λίγο, να προσθέσω κάτι σε αυτό εδώ πέρα τώρα. Δεν ξέρω τώρα πώς είναι οι ομάδες, γιατί εγώ δεν είμαι σε ομάδες τα τελευταία χρόνια της Α1 κτλ. Αλλά τότε ήμασταν και μια οικογένεια. Δηλαδή ήμασταν όλοι φίλοι μεταξύ μας, κάναμε παρέα, βγαίναμε έξω, γυρνάγαμε από ευρωπαϊκά παιχνίδια και οργανώναμε τι θα κάνουμε το βράδυ μας από το αεροπλάνο επάνω, φτιάχνοντας πρόγραμμα με Βασίλη Καρά που εγώ τραγουδούσα. Αυτά τα λέμε, Μπάνε, δεν τα λέμε άλλα. Όχι, πάρα πολύ σωστά. Μα εγώ θέλω αυτά να μας τα πεις, γιατί εγώ τα ξέχασα. Όταν πηγαίναμε Τετάρτες, γυρίζαμε από Τετάρτης παιχνίδι βράδυ, φτάναμε 1 με 2 στο αεροδρόμιο. Πηγαίναμε κατευθείαν, αφού έχουμε οργανώσει. Εγώ μαζί με τον Παλογιάννη φτιάχναμε το θέμα. Το πρόγραμμα. Ναι, που έκανε ο Βασίλης. Πού πας. Γινότανε χαμός. Λοιπόν, εντάξει, ο μπαμπάς δεν έπαιρνε πολύ χαμπάρι γιατί πήγαινε για ύπνο. Μπαμπάς είναι ο συγχωρεμένος στον Τούντα. Ναι. Κοίτα, και όταν έπαιρνε. Και όταν έπαιρνε, ερχόταν. Έκανε ότι δεν έπαιρνε. Ακριβώς. Αλλά ήταν και κάποιες φορές που ήρθε και μαζί μας. Πώς το λέγε, δεν θα με μίσετε εσείς. Όποτε θέλω εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, και πηγαίναμε λοιπόν στο θρυλικό ακροάμα στην Αγγελάκη. Φτάναμε εκεί κατά τις 2.30, καθόμασταν στις 4.30. Φεύγαμε γιατί μετά είχαμε προπόνηση την Πέμπτη, παίζαμε το Σάββατο κτλ. Είχατε κωδικό αυτό για να το συνεννοήσετε μεταξύ σας? Όχι, δεν χρειαζόταν. Έβαζα εγώ τον κωδικό, έκανα από πάνω από το αεροπλάνο το θέμα και τελειώναμε το θέμα. Ο συγχωρεμένος ο Κυράστας με τον Καρούλια, για να μην τους παίρνει χαμπάρι ο Γκουμό, ο Χοπάκερ και οι υπόλοιποι προπονητές, έλεγαν θα τα πούμε στο γραφείο. Έτσι, γενικά ρε παιδί. Και ήταν ο κωδικός ότι το βράδυ θα πάνε στα μπουζούκια. Ένα κωδικό, έβαζα εγώ το θέμα εδώ, έκανα τον Καρά και ξεκινούσε το έργο για να πάμε παρακάτω. Κανονικά πρέπει να πάρεις ένα ποτηράκι τέτοιο, το οποίο πρέπει να βρούμε από πάνω ένα καπάκι να βάλουμε κάτι και εσύ, ενώ εγώ θα κάνω screen, να βγεις με το καφεδάκι σου από εδώ, ήρεμα, ωραία, να σταματήσεις εδώ πέρα, να πιεις το καφεδάκι σου πολύ ωραία, λίγο έτσι τσουκ και να ρίξεις ένα σουτάκι ρε παιδί μου. Ακριβώς. Ναι, πρόσχε μην χυθεί πάνω στο κασκόλ και το χάσουμε το κασκόλ. Πρόσεξε, έλα, ναι. Ναι, βγαίνεις. Ωραία. Εγώ ανοίγω εδώ πέρα γιατί θα πάρει την μπάσα, αυτός δώσει την μπάσα. Εκεί απέναντι, μπράβο, ας το καφεδάκι κάτω. Συνήθως εγώ δεν ήξερα, επειδή δεν ήξερα, σούταρε με το ταμπλό όπως σούταρες κανονικά και άσε τις καζομάρες τώρα, έλα, λοιπόν. Ναι, εκεί. Εδώ, κανονικά, βάλε και λίγο ζέσταμα πρώτα. Το δάχτυλο όμως είναι κανονικά πίσω έτσι, το βλέπεις. Ο ΠΑΟΚ, σε σχέση με αυτά που επένδυσε, σε σχέση με τους παίκτες που πήρε, σε σχέση με το ταλέντο, την αξία, τις συγκυρίες, τις ευκαιρίες, είναι μια ερώτηση και προς τους δυο σας. Πήρε λιγότερα τρόπαια από αυτά που άξιζε? Εγώ νομίζω ότι πήρε λιγότερα τρόπαια από αυτά που άξιζε. Από διάφορες συγκυρίες, τώρα η ανάλυση είναι πολύ μεγάλη, αλλά πήρε λιγότερα τρόπαια. Ακριβώς έτσι είναι. Άμα δεν παίρνεις εκείνη τη χρονιά το Final Four που είναι η χρονιά σου που... Και γίνεται και στην Ελλάδα. Και γίνεται και στην Ελλάδα, φυσιολογικό είναι να κάνεις αυτή την ερώτηση και η απάντηση να είναι ναι σε ό,τι λες. Δεν υπάρχει άλλη απάντηση. Εφόσον δεν παίρνεις εκεί, θεωρείς αποτυχημένος. Εντάξει. Το ατύχημα από τη μία, που δεν μπορείς να πεις όμως ότι θα είναι ο παίκτης που θα παίξει σώνει και καλά ή όχι, γιατί υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, υπάρχει διαιτησία, υπάρχουν 1.002 παράγοντες, εντάξει. Το πώς θα είσαι εσύ εκείνη τη μέρα κτλ. Αλλά ναι, αφού χάνεις αυτόν τον τίτλο, μετά βλέπεις χάνεις και το πρωτάθλημα στην πορεία μπροστά και αρχίζει η κατρακύλα. Είναι ένα κομπλιμέντο. Το είπαμε με τον Μπάλου, το λέμε με τον Μπρέλεβιτς. Το λέει πάρα πολλοί κόσμος εδώ και 28-29 χρόνια. Είναι ένα κομπλιμέντο ότι σε έναν βαθμό αποδίδεται η ήττα του ΠΑΟΚ από την Μπενετών, όχι μόνο στα 5 τρίποτα του Γιακοπίνη και στο τελευταίο τρίποτο του Ραγκάτσι, αλλά και στην δική σου απουσία. Και είναι επίσης ένα κομπλιμέντο το γεγονός ότι μολονότι άξιζε στο μπάσκετ πολύ αργά, δεν ήσουν το ταλέντο, το ένα, το άλλο. Κατάφερες να παίξεις με την εθνική ομάδα σε 2 μεγάλες διοργανώσεις και θα έπαιζες και σε μια τρίτη. Αν δεν ήσουν στη Χαλκιδική,
και είχε σήμα το κινητό σου. Ή σε έβρισκαν. Το 91 στο Ευρωμπάσκετ. Έπαιξε το 93, έπαιξε το 94 στο Παγκόσμιο και ο Μουτζόγλους έστελνε στις επικίνδυνες αποστολές καμικάζι να μαρκάρεις μια τον Μουρεσάν, μια τον έναν, μια τον άλλον. Πρώτο παιχνίδι στο Βουκουρέστι. Στο Βουκουρέστι. Με τον Μουρεσάν. Βεβαίως. Το σάπισα στο ξύλο. Δεν του είναι πλευρό για πλευρό. Ξύλο. Πολύ. Αλλά από πίσω όμως είχαμε Σάβιτς. Είχα Σάβιτς. Που Σάβιτς, ο Ζόραν, τι έκανε, είχε σάκο του μπόξ εμένα. Εντάξει. Προκάλυμα που λένε και στράτο. Ναι, εγώ όμως τι έκανα. Εγώ κέρδιζα από αυτό το πράγμα, γιατί αυτός ήταν παιχταράς παγκοσμίου κλάσεως και εγώ ήμουνα παγκοσμίου λαϊκής. Πώς. Παγκόσμιας λαϊκής, από τη λαϊκή. Λοιπόν, και πήγα εκεί πέρα, ας πούμε, ένα δυνατό παιδί από το Στίβο πήγα. Δεν έκανα τίποτα άλλο. Δεν ήξερα μπάσκετ, δεν ήξερα τίποτα. Λοιπόν, ασμέτριος παίκτης ήμουνα. Αλλά πήγα εκεί πέρα, κοντραρίστηκα με αυτόν, έμαθα από αυτόν πράγματα, προσπάθησα να βάλω το μυαλό μου να δω πώς μπορώ να τον αντιμετωπίσω αυτόν. Έτσι. Δεν τον αντιμετώπιζα, ήταν θηρίο, ήταν μεγάλη παιχτούρα. Αυτός έτρωγε ξύλο από μένα κάθε μέρα στην προπόνηση και μετά πήγαινε στα παιχνίδια και έβαζε εύκολα 20 πόντους γιατί δεν είχε απέναντί του κανένα Χρήστο να το δέρνει όλη τη μέρα. Είχε το Ράιαν Στάκ από τον Άρη που τον έκανε γιογιό. Με την κορδέλα. Ναι, και κάποιους τέτοιους, ας πούμε. Τώρα δεν μιλάω για τον Άρη σαν ομάδα ότι μη θυχτεί και κανένας από τους φιλάθλους και τα λοιπά και νομίζουν ότι. Όχι. Απλά το λέμε σαν παράδειγμα τώρα, εντάξει. Δεν είναι. Και εντάξει. Ήταν πολύ ωραία χρόνια στη ζωή μας αυτά. Είσαι 21 ετών. Η Τσιμπόνα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Έχει τον Τράζεν. Είναι ένα μάτς. Λοιπόν, εάν είστε λάτρεις του YouTube και τα ψαχτήρια σας βοηθάνε και είναι εργαλεία στην καθημερινότητα σας, μπείτε και ψάχτε αυτό το μάτς. Τα υπόλοιπα θα μας τα πει ο Μεσχή εδώ. Ναι, εντάξει, είναι. Εγώ το έχω δει το μάτς. Δηλαδή, παθαίνεις λαλάμ. Εκεί ξεκίνησα να παίζω μπάσκετ. Είναι τρίτος τελικός. Είναι δεύτερος. Δεύτερος. Όχι, ημιτελικός. Ημιτελικός. Είναι δεύτερος. Μέχρι εκείνη τη στιγμή ήμουν ένα παιδί που έκανε προπόνηση για να γίνει μήπως μία μέρα μπασκετμπολίστας εκείνη τη. Ο μπαμπάς σου τι ήταν εκείνη την εποχή στον Αστέρα? Όχι, δεν μπορώ να θυμηθώ, ήταν στη διοίκηση. Ήταν στη διοίκηση μου. Ναι. Κάποια στιγμή ήταν και πρόεδρος, Ναι, αλλά ναι. τώρα λίγο ξέχασα και τις. Δεν έδινα και σημασία. Καλά, δεν έδινα. Τότε, γιατί αλλιώς ήταν. Η μοναδική σημασία που δίναμε ήταν στο παρακάτω μετά το παιχνίδι. Όλα Τι θα κερδίσουμε παίζοντας καλά, τι θα κερδίσουμε μετά. Μετά. Όλες τις απόψεις, τι θα κερδίσουμε. Βέβαια. Για να καταλάβει ο κόσμος τι εννοεί, είναι ένα μάτς που είναι dream team. Ναι, εκείνη Δηλαδή παίζεις εσύ, παίζει ο Ντράζερ, παίζει ο συγχωρεμένος ο Μπόμπαν. Ναι. Καταρχάς, εκείνη τη χρονιά η Τσιμπόνα ήταν πρωταθλήτρια Ήταν Ευρώπης. πρωταθλήτρια Ευρώπης. Εμείς ήμασταν outsider. Μας κερδίζουν πρώτο παιχνίδι πολύ εύκολα στο Ζάγκρεπ 25 πόντους και έρχονται στην ουσία στο Βελιγράδι να μας αποτελειώσουν για να πάνε στο τελικό. Και όμως είχε μία έμπνευση τότε, ο Τζούροβιτς ήταν προπονητής. Βεβαίως αυτή η έμπνευση είχαν πολλοί προπονητές όταν βρίσκονται σε αντιέξοδο. Τι θα κάνω, θα βάλω και 2 πιτσιρικάδες. Να έχω άλοθη. Ακριβώς. Να έχω άλοθη και άμα μου βγει, μου βγήκε. Και άμα δεν μου βγει, έτσι κι αλλιώς είτε θα χάσουμε 15 είτε 35. Της Ευρώπης θα έκανα. Ακριβώς. Δεν θα μου πει κανένας τίποτα. Άρα, πολύ έξυπνο είναι αυτό. Το θεωρώ πολύ έξυπνο και πολλοί προπονητές έτσι Το κάνουν, ναι. το κάνουν αυτό το πράγμα. Έτσι. Ξαφνικά μου λέει θα ξεκινήσει πεντάδα. Εμένα και τον Ήλιτς που είναι τώρα. Τον Εμπόησα. Τον Εμπόησα που είναι τώρα. Είναι για χρόνια για είναι. χρόνια στον Αστέρα. Στον Αστέρα είναι. Ναι. Έχει μείνει και για χρόνια είναι στον Αστέρα, στο πάγκο κάθεται. Νομίζω ότι είναι και κολλητός του Σάσα, του Τζόρτζεβιτς. Ναι, από παιδική ηλικία. Ναι. Από παιδική ηλικία. Είναι πολύ φίλοι. Ναι. Έτσι ξεκινάμε πεντάδα εκείνο το μάτς. Μας βγαίνει το παιχνίδι, κερδίζουμε. Και πάμε τώρα να παίζουμε τρίτο παιχνίδι της σειράς στο Ζάγκρεπ. Μας έχουν όλοι ότι εντάξει αυτό τώρα. Ό,τι έγινε. Ό,τι έγινε, θα χάσουμε πάλι και σε να μην τους βάλει πάλι πιτσιρικάδες γιατί θα νομίζει ότι μπορεί να κερδίσει και θα γυρίσει σε παλιά στρατηγική. Όμως ο Τζούροβιτς επιμένει και πάλι ξεκινάει η πεντάδα με μένα και με τον Ήλιτς. Μας βγαίνει και εκεί το παιχνίδι. Κερδίζουμε και έτσι ξεκινάει και η καριέρα μου στο μπάσκετ. Στην Ελλάδα πώς βρέθηκες? Πρώτα απ' όλα, έχεις μια σχέση με την Ελλάδα. Ναι, βέβαια. Όχι. Καταρχάς έχω ξαδέλφια στην Κράτηρα. Βεβαίως έχω να επικοινωνήσω μαζί του αρκετό καιρό.
τελευταία φορά τον είδα ήμουν πρόεδρος. Είχε έρθει να δει ένα μάτς. Από την πλευρά της μάνας μου υπήρχε προπαππούς που είχε ρίζες τότε εκείνες τις εποχές. Ναι, γιατί λέγαμε τότε αυτό έφτανε. ότι όσοι ερχόντουσαν δεν είχαν καμία σχέση. Αυτός κάποιος έφτιαχνε τα χαρτιά. Γι' αυτό σου άρεσε και ο Γι' αυτό σου άρεσε. Ήταν μέσα στο DNA. Ήταν μέσα στο DNA αυτό. θα γίνει. Έτσι έγινε, όντως υπήρχε μια. Αλλά υπήρξε γραφειοκρατία. Υπήρξε γραφειοκρατία. Πολύ καιρός πέρασε μέχρι να παίξεις. Ναι, αλλά εκείνες τις εποχές αυτό έφτανε για να μπορείς να πάρεις κάποια δικαιώματα, να αγωνίζεσαι. Όσο μιλάτε εσείς τώρα, εγώ σκέφτομαι πράγματα, διάφορα Για πες, πράγματα. για πες. Ναι. Η εκπομπή, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι to be continued, έτσι. Θα έχει πολλά επεισόδια, θα είναι serial. Πολλά θα επεισόδια, αλλά εδώ άμα καθίσουμε να μιλάμε εδώ, θα πάμε να τελειώσουμε και αύριο. Εγώ θέλω να συγκεντρωθείς πάνω στα εξωαγωνιστικά. Ναι, θα συγκεντρωθώ λίγο θα πω στα εξωαγωνιστικά, αλλά θα μπω λίγο πιο τέτοιο, όχι στο γήπεδο, στα αποδυτήρια λίγο. Και θα παίξουμε μια μικρή ταινία τώρα εδώ πέρα, θα γυρίσουμε. Οποία είναι κρυφό ταλέντο ο Αλιταράς. Ο Ντούντα είναι ο μπαμπάς μας και τα λοιπά, που μας βοήθησε πάρα πολύ, εμένα ειδικά σε όλη μου τη ζωή, σε όλα τα χρόνια που παίξα μπάσκετ, όσο έπαιξα μπάσκετ, έμαθα πολλά πράγματα από αυτόν, τέλος πάντων. Είναι μέσα στα αποδυτήρια και είμαστε όλοι στον πάγκο κανονικά, καθόμαστε και τα λοιπά. Εγώ κάθομαι, όπως μπαίναμε μέσα στα αποδυτήρια στο Παλέντε Σπορ, εγώ καθόμουν από την αριστερή πλευρά, ο Μπάνε καθόταν απέναντι ακριβώς, φάτσα, λοιπόν, δίπλα του Κόρφας νομίζω, λοιπόν, δίπλα του Μπουντούρης και μετά ο Κόρφας κάπως έτσι ήτανε. Τους θυμάσαι εσύ ποιος καθόταν δίπλα σου? Πού να θυμάμαι. Εγώ είχα τον Κατσίκι δίπλα. Λοιπόν, ποιος, τον Νίκ ή τον Νίκ. Ναι, λοιπόν, τον Νίκ δίπλα μου. Λοιπόν, και έτσι πως είναι μια μέρα, ξέρω εγώ, μιλάει ο Ντούντα μέσα και τα λοιπά, ο οποίος έφτιαχνε το κουστούμι, έφτιαχνε το καμισάκι του, τη γραβατούρα του, αυτά μέσα, παπουτσάκι ιταλικό, λουστρίνι, Ρωσίνι. και τα λοιπά, Ρωσίνι. Ναι, γαμπρός, ωραίος, πολύ ωραίος, προσεγμένος πολύ και τα λοιπά. Άρχοντας. Ναι, λοιπόν, και ο Μπάνε καθόταν εδώ τώρα έτσι, ξέρω εγώ και τα λοιπά, δίπλα εδώ, του λέγε δεν είναι τώρα έτσι μπρεμπάκι μπρε. Μιλούσε, αυτός έλεγε. Δεν είναι τώρα έτσι μπρεμπάκι μπρε. Λέγε αυτός. Ναι. Αυτός δεν είχε ακούσει τίποτα. Λοιπόν, πήγαινε δίπλα στον Κόρφα. Λοιπόν, ο Κόρφας, εντάξει, ενώ είναι πολύ καλό παιδί και τα λοιπά, λίγο με τα ελληνικά δεν το είχε και πολύ. Τέλος πάντων, του μίλαγε εκεί του Τζον. It is Mr. John τώρα, μπρε, or not, μπρε. Δεν απαντούσε ο Τζον, δεν μιλούσε τίποτα σε κανένα, ούτε στον εαυτό του. Λοιπόν, και χοροπηδούσε αυτός και έλεγε Yes, it is, μπρε. Μόνος του. Απαντούσε μόνος του. Λοιπόν, τι ωραία περάσαμε. Θυμόμαστε τέτοια πολλά. Και άλλα πολλά. Πάει μια μέρα ο Ρετζιάς, ο φίλος μου. Μικρός πιτσιρικάς, 18. Από το Δανάο Έχει Τρικάλο. πάρει την BMW, τη 1800 JS, πώς λεγότανε τότε. Λοιπόν, ναι, 140 ύπους στο αυτοκίνητο κτλ. Έβγαινε στην παραλία ο Ρετζιάς, τελειώναμε εμείς την προπόνηση. Ο μπαμπάς ήθελε εμείς να είμαστε μόνο με τον μπάσκετ, να μην κάνουμε τίποτε άλλο. Δηλαδή να ασχολούμαστε μόνο με αυτό. Τελειώνει η προπόνηση. Καλά, άμα τελειώσει η προπόνηση πρωινή που έχει κάνει και taping, γιατί κάναμε και taping το πρωί εμείς, κάναμε πιο δυνατή προπόνηση από την απογευματινή. Ναι, πήγαινε στο σπίτι, δεν προλάβαινε. Πού να πας σπίτι, έπαιρνε ένα πιάτο με τα φρούτα στον καναπέ, καθόσουνα, τάχα μου να δεις τηλεόραση και έτσι όπως καθόσουνα, πρωτού φας τα φρούτα και μόσουνα. Λιώμα. Λοιπόν, και κατεβαίνει ο μπαμπάς, είναι τώρα Απρίλιος μήνας, έχει ωραίο ήλιο, έχει βγει εκεί δίπλα στο Λευκό τον πύργο κτλ. Και βλέπει το Θέμη να κάθεται εκεί μπροστά, δεν θυμάμαι πώς λέγεται το μαγαζί, ο Ρετζιάς. Να κάθεται ο Ευθύμης στο μπροστινό στο καφέ με το γυαλί. Ότι είχε έρθει άρτια από τα Τρίκαλα, ναι, κανονικά. Εδώ, τσακ, κατευθείαν το γυαλάκι από το περτούλι είχε κατέβει, το φορούσε. Λοιπόν, καθότανε και έπινε καφεδιά. Πρόσχε τώρα, προπόνηση 10-11.30 προπόνηση. Συγγνώμη, 9-10 και μισή προπόνηση, 5.30 το απόγευμα. Μετά από εκεί πρέπει να πας σπίτι σου να ξεκουραστείς. Εντάξει, θα βγεις να πεις ένα καφέ, δεν μπορεί κάτι. Στον ήλιο αυτός, το απόγευμα 5.30 την προπόνηση, μας φωνάζει, μας μαζεύει εκεί στο κέντρο. Ποιος είδε το Θεό και δεν το φοβήθηκε, του ρίχνει κάτι. Κάτι ρίχνει κάτι. Τα μου τώρα εσύ και αυτά θέλει να παίξεις μπάσκετ και τέτοια. Πιτσιρίκος με 18 χρονών παιδάκι τώρα, εντάξει. Μάθαμε πολλά. Αλλά εντάξει, και άλλα διάφορα που γίνανε. Ποια είναι η μεγαλύτερη στιγμή σου στο μπάσκετ? Ποια είναι πέρυσι, δηλαδή
το βιβλίο, η ζωή μου, η καριέρα μου, η βιογραφία μου. Τι θα είχε εξώφυλλο. Αν και εσύ, εντάξει, απέξεις από αυτά, αλλά θέλω να πω. Κοίτα. Εξώφυλλο θα είχε δύναμη της ήττας. Η δύναμη της ήττας, Ναι. Γιατί αυτό που μαθαίνεις από το αθλητισμό, μετά μεγαλώνοντας κάποια πράγματα, τα φιλοσοφείς, βελτιώνεσαι και σαν άνθρωπος και βλέπεις ότι περισσότερα από αυτά που έχεις κερδίσει από την ήττα. Γιατί η ήττα είναι αυτή που σε αναγκάζει να ξαναψάχνεσαι, να βρεις τα ελαττώματά σου, να βελτιώνεσαι και. Δηλαδή η ήττα είναι αυτή, δηλαδή αυτό που λες η στιγμή της Ναντ. Αυτή η στιγμή εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ μετά. Όχι αγωνιστικά, όχι μπασκετικά. Σε επίπεδο συνείδησης. Τα δυο απανωτά λάθη στους τελικούς με τον Άρη σε βοήθησαν. Που ο ΠΑΟΚ κάνει ένα πρωτάθλημα εκείνη την εποχή. Έχει το momentum, φέρνει τη σειρά στο 2-2. Ναι, αλλά δες τι έχει έρθει μετά. Εγώ πάντα βλέπω ότι μετά από μια αποτυχία τι έχει έρθει μετά. Μετά έχει έρθει πρωτάθλημα. Το 92, σωστό. Έχει έρθει Final Four, έχει έρθει Κόρατς, έχει έρθει μια πολύ μεγάλη πορεία της ομάδας. Άσχετα έπαιρνε τίτλους ή όχι, έφτανε στους τελικούς. Σωστά. Γιατί υπάρχει ο τελικός το 96 επίσης, στη Βιτόρια. Εγώ πάντα, μετά από μια αποτυχία δεν τη βλέπω βραχυπρόθεσμα. Τελειώνει η ζωή. Βέβαια, αυτό σε μαθαίνει η εμπειρία. Ναι. Κοίτα τι έχει έρθει μετά. Όλα για να φτάσεις εκεί που φτάσαμε έπρεπε να χάσουμε. Δεν υπάρχει. Πρέπει να κάνεις μερικές ήττες για να πας μπροστά. Το μάτς, ο ένας από τους δυο τελικούς στην Τεργέστη. Ο ένας από τους δυο τελικούς του Κόρατς. Που ο ΠΑΟΚ νικάει εκεί. Τελικός, ναι. Είναι ίσως το ή ένα από τα μεγαλύτερα μάτς. Αυτό είναι το μεγάλο. Είναι, και το έχω πει και σε μια συνέντευξη που έχω κάνει στο Sport 24 ότι για μένα είναι το τέλειο παιχνίδι. Αυτό είναι το τέλειο παιχνίδι. Απέναντι σε Μποτιρόγκα, Φούτσκα, Ντεπόλ. Πάντα βλέπεις με ποιον παίζεις. Ακριβώς. Ναι. Πάντα βλέπεις τον αντίπαλο. Ποιος είναι ο αντίπαλος. Δεύτερο, η σημασία του παιχνιδίου. Ευρωπαϊκός τελικός. Απόδοσή σου. Αποτέλεσμα. Όλα αυτά βλέπεις και αυτό είναι τέλειο παιχνίδι, τουλάχιστον από τις ομάδες που έχω συμμετέχει εγώ. Τι είχε ο Πρέλεβιτς. Τι τον έκανε ξεχωριστό, ρε παιδί μου. Καρύδια, Στα δύσκολα. Στον κόσμο έχει περάσει εντύπωση. Πρώτα απ' όλα, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που σε λατρεύουν, που σε αγαπάνε. Ίσως γιατί είναι η εποχή εκείνη, είναι το two-man show, Γκάλης εναντίον Πρέλεβιτς, Πρέλεβιτς εναντίον Γκάλη, Άρης εναντίον ΠΑΟΚ, ΠΑΟΚ εναντίον Άρη. Εγώ λέω ότι είσαι ο μεγαλύτερος superstar, αντιστάρ, ένας από τους μεγαλύτερους που έχω συναντήσει ποτέ ζωή μου. Στα μάτια ήσουν αναίσθητος. Είχες τεχνητή αναισθησία. Αυτό θέλει δουλειά, δεν είναι. Ναι, δουλειά θέλει. Προφανώς θέλει δουλειά. Παίζεις και κάποια στιγμή βλέπεις όχι, αυτός ο τρόπος σκέψης με ενοχλεί. Πρέπει να αλλάξω τρόπο σκέψης για να μπορώ να αποδώσω καλύτερα. Και μετά καταλαβαίνεις παίζοντας ότι το καλύτερο πράγμα για να παίζεις μπάσκετ είναι να παίζεις με το ένστικτό σου και να μην σκέφτεσαι και πολύ. Αρκετοί παίκτες έχουν αυτή την άγνοια κινδύνου μέσα τους. Αλλά όσο περισσότερα σκέφτεσαι, εγώ πιστεύω ότι τόσο χειρότερα παίζεις. Άμα αρχίζεις πριν το μάτι και σκέφτεσαι, και άμα μου γίνει αυτό, και άμα γίνει εκείνο, και άμα πάει αυτό, έχεις τελειώσει. Απλά πας και παίζεις μπάσκετ. Και όσο νωρίτερα καταλάβεις ότι κάνεις μία πολύ ωραία δουλειά, στην ουσία παίζεις και πληρώνεσαι. Παίζεις και πληρώνεσαι. Τι άλλο θέλεις βασικά. Δεν τον επηρέαζε Τίποτα. μία κακή προηγούμενη φάση. Ναι. Πήγαινε στην επόμενη με ηρεμία, έκανε τη δουλειά που έπρεπε να κάνει και τελείωνε το θέμα. Άμα σκέφτεσαι, σούταρα έτσι, λέει σούταρα τώρα πρέπει αυτό, πρέπει να κατεβάσω, πρέπει να... Τίποτα, δεν τον επηρέαζε τίποτα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο σουτ που έχεις βάλει? Είναι αυτό που βάλες στον Ομπραντόβιτς, στο ΑΕΚ Βενετών. Είναι ένα. Γιατί κρίνει η πρόκληση στο τελικό. Γιατί πρέπει να έχεις βάλει ένα μεγάλο σουτ στο Άρης ΠΑΟΚ. Το έχεις βάλει από το διάολο τη μάνα. Το σουτ πρέπει να κρίνει κάτι. Έχεις βάλει το τρίποντο από τα 10 μέτρα λίγο πρωτού σοριαστείς και κλαις. Αυτό ήταν πολύ. Αυτό μάλλον ήταν το μεγαλύτερο. Απλώς δεν είχε αντίκρισμα. Γιατί αρκετά σουτ κάνεις, γιατί εκείνη τη στιγμή πρέπει να σουτάρεις.
έρχεται μπάλα στα χέρια σου και είναι τη στιγμή, οκ, σουτάρεις, το βάζεις, εντάξει. Μπράβο για το αποτέλεσμα. Στην Άντ όμως ήταν, παίρνεις την μπάλα και λες τώρα πρέπει να σουτάρω. Τώρα πρέπει να σουτάρω. Γι' αυτό ήταν μεγαλύτερο. Δυστυχώς δεν έχει φέρει κανένα αποτέλεσμα. Πού έχεις δει αντίχειρα να μπαίνει από την μπάλα από πίσω έτσι. Έτσι και στο τέλος τα πόδια τα μπροστινά πετάγονται έτσι. Υπάρχει ένας μπασκετμπολίστας που το κάνει αυτό? Δεν μου λες, ήταν έτσι ταλαντούχος από τότε. Δεν το είχα, εγώ που Συγγνώμη, λέω. συγγνώμη. Όταν με πήρες Παραμύθια τηλέφωνο. φούρναρη. Δηλαδή, εγώ πίστευα ότι ξέρω ντεσού από τους παίκτες και αυτά. Τη μαύρη μου την τύφλα ξέρω. Δεν τον είχα ανακαλύψει ότι είναι τέτοιο εργαλείο. Ότι είναι τέτοιο περιβόλιο ο Τσέκος. Όταν με πήρες τηλέφωνο, ποιον αναφέρομαι. Ο Τσέκο μου λέει. Υπάρχει άλλος. Έτσι. Δεν υπάρχει άλλος. Πώς θα γελάσω. Και αυτές τις εκπομπές που κάνει στο NBA ο Σακίλ Ονίλ. Εκεί δεν υπάρχει. Δώσε μια εκπομπή στο Τσέκο και θα δεις τι θα γίνει. Μπασκετική. Στον Χριστάρα. Δώσε μια εκπομπή. Ωραία. Πολύ ωραία χρόνια. Σούπερ. Ποιος ήταν ο πιο ζώρικος αντίπαλος που κλήθηκες ποτέ να μαρκάρεις? Που να παίξατε ξύλο, δηλαδή ξύλο-ξύλο. Ο Σακίλ. Ο Σακίλ, το 94. Βέβαια. Σωστά. Και η φάση, Δηλαδή έπαιξες εναντίον Μουρεσάν που τον έκανες μπλε μαρέ στο ξύλο. Πολύ. Πολύ. Παίξαμε αρκετά παιχνίδια. Παίξαμε με την Εθνική στο Βουκουρέστι. Σωστό. Και μετά παίξαμε τον ΠΑΟΚ 2 παιχνίδια, ένα μέσα, ένα έξω, με Πο Ορτέζ. Με την Ορτέζ. Το τελευταίο μας παιχνίδι στην προκριματική φάση πριν περάσουμε όχι στους 4, στους 8 ήταν στο Πο που παίξαμε. Στο Πο, ναι. Λοιπόν, και εντάξει, πολύ, εντάξει, 2.32 τώρα αυτός, έτσι, θηρίο τώρα. Εντάξει, δεν είχε πόδια, είχε μεγάλο σώμα από πάνω κτλ. Αλλά ό,τι η και να επιτυχία είναι να μην έκρυβε τον τον αφήσεις ήλιο. να έρθει κοντά. Ας πούμε. Αν έρθει κοντά στο καλάθι, θα βάλει καλάθι. Δεν μπορείς να το. Τι να κάνεις. Δηλαδή, παίζουμε εγώ και εσύ τώρα. Κατάλαβες. Έτσι. Λοιπόν, αλλά η επιτυχία ήταν αυτή. Δηλαδή, τι μου έλεγε ο Κιμουρτζόγλου, νομίζω ήταν η χρονιά που είχα το ατύχημα πριν και μου φωνάζει ο Κιμουρτζόγλου να πάω, να παίξω, να ξεκινήσω εκεί και τι γίνεται. Με παίρνει ο γιατρός της ομάδος με το μουστάκι, πώς το λέγανε το γιατρό της Εθνικής, ο Κώστας ο Παρίσης. Ο Παρίσης. Ναι. Και τότε ξέρεις τι μου βάλανε, έτσι. Ένα γυλαίκο, αλλά τι γυλαίκο, για να γελάει ο κόσμος. Τάχα μου γυλαίκο. Ένα γυλαίκο από αυτό που φοράνε αυτοί που είναι στους δρόμους που φτιάχνουν τα έργα, ένα τέτοιο, ναι. Και από μέσα ένα αφρολέξ. Αφρολέξ, κανονικό τώρα. Αυτό το αφρολέξ το οποίο βάζουν στο κάκι τη ποιότητα στρώμα. Ένα τέτοιο. Λοιπόν, το οποίο το κολλήσανε πάνω και τάχα μου. Εγώ φορούσα τώρα κολλάρο. Τρίξε κατσάρες. Να σε βοηθήσει να παίξει. Να με βοηθήσει, ναι, να με βοηθήσει να παίξει. Πλασίμπο effect αυτό ήταν. Να νομίζει ότι σε βοηθάει. Ναι, ακριβώς αυτό. Και πάνω στο τέτοιο μου λέει στην κορφή τη ρακέτα όπως θα έρχεται, θα του δίνει την πρώτη. Θα τον κοπανά μία εκεί πάνω. Όπως είναι κανονικά αλληγή στα πόδια, του κοπανά μία εκεί. Δεν τον αφήνει να κατεβαίνει κάτω και όντως έστελνα τα πόδια κάτω και τον αφήνει να κατέβει. Δεν πήγαινε κάτω. Έφαγε τέτοιο ξύλο που δεν έχει ξαναφορήσει στη ζωή του. Ωραία όμως. Και με του Σακίλ μετά είχε πολύ ξύλο. Εντάξει, δεν έπαιξα πολύ χρόνο. Και με του Σαμπόνις 15 έπαιξες. λεπτά, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Έπαιξα όμως και με Τσατσέγκο όταν έπαιξα στον Ηρακλή, πρώτη χρονιά. Και με Κατσέγκο, Και αυτό τεράστιο. Πού να παίξεις, τι να παίξεις. Πάμε εκεί να παίξουμε σε ένα γήπεδο. Έχουν ένα γήπεδο κάτω με καδρόνια από αυτό που κάνουν το τέτοιο. Που παίζουν που κάνουν την παγοδρομία. Τέτοιο γήπεδο είχαν κάτω. Και πάμε εκεί, τι να παίξει εκεί πέρα. Έξω έχει μείνει 40 εδώ μεταξύ. Έχεις παίξει ποτέ με άλλο νούμερο παπούτσι στο ένα πόδι και άλλο νούμερο παπούτσι στο άλλο? Όχι. Να σου πει πώς γίνεται. Εγώ το έπαιξα, ναι. Κάτσε να θυμηθώ. Ήταν στην σειρά που ήταν. Το Κόρετς, τη χρονιά που πήραμε το Κόρετς. Ναι. Στο ένα φοράγε 42 και στο 45. Είχα σπάσει το δάχτυλο, ναι. Και ήταν μοναδικός τρόπος να παίζω εκείνο το μάτς. Εντάξει, ήταν άλλες εποχές, άλλη τρέλα είχαμε. Το 96 περίμενα, πρωτού πάτε στο τελικό, παίξατε με τις Αλγύρες. Πόσες ενέσεις έκανες για να παίξεις? Δεν σκεφτόμασταν. Και μόνο Όταν σου σπάσει τα δόδια μια φορά Ρωμάι, συνέχισες να παίζεις. Δεν νομίζω ότι όλοι οι παίκτες της γενιάς μου, ο Χρήστος όταν ξεκίνησε να παίζει μπάσκετ, ξεκίνησε από ενδιαφέρον. Εγώ ξεκίνησα από αγάπη. Παίζαμε για κάτι άλλο που είναι παραπάνω από δουλειά. Ναι. Πιο μεγάλο από τη δουλειά. Τώρα εξελίχθηκε να γίνει επάγγελμα και να πληρωνόμαστε αυτά. Οκ. Ήταν πολύ καλή εξέλιξη για μας. Μας έφτιαχνε ο κόσμος στο γήπεδο. Μας έφτιαχνε ο κόσμος στο γήπεδο. Μπράβο, μου κάνεις μια ωραία πάσα. Εγώ θέλω να ρωτήσω και τους δυο σας.
αλλά περισσότερο εδώ το Μπάνε. Εσύ δεν είσαι τέτοιος τύπος, ήσουν αντιστά, ρε παιδί μου. Το Σταριλίκι πώς το διαχειρίζεις, δηλαδή, εκείνη την εποχή, δηλαδή η δεκαετία του, εσύ έρχεσαι στα τέλη της δεκαετίας του 80, η δεκαετία του 90 είναι μια εποχή που το μπάσκετ και με την επιτυχία της εθνικής ομάδας το 1987 είναι πρώτη μούρη στο καβούρι. Δεν είναι όπως τώρα. Ήταν, για μένα, ακόμα και τότε, ήταν υπερβολικό αυτό. Υπερβολικό ήταν. Ήταν υπερβολικό. Τώρα, λόγω του χαρακτήρα μου, λόγω αυτού, μπορεί σε κάποιον άνθρωπο να του αρέσει, σε κάποιον να μην του αρέσει, αλλά ήταν υπερβολικό. Ήταν φίλος με όλους εμάς που ήμασταν μέτριοι. Πρόσχετο σου λέω, που ήμασταν μέτριοι προς κακοί. Δηλαδή από το 7 και κάτω ήμασταν μέτριοι παίχτες. Και ήταν φίλος με όλους εμάς. Δηλαδή φίλος σε όλα φίλος, έτσι. Όχι μόνο να βγούμε, όχι μόνο μέσα στο παιχνίδι, όχι μόνο παντού. Ήτανε φίλος όλων. Όλων όμως. Εντάξει, άμα είσαι στάρ, δεν είσαι ούτε φίλος του Κουτσέκου, ούτε φίλος ούτε με τον εαυτό σου δεν είσαι. Με τίποτα. Είσαι άμα είσαι στάρ. Και ο Θεός. Ναι. Λοιπόν, αυτός ήταν φίλος με όλους. Ο φίλος μας ο Μπάνε. Με τον Γκάλι, όποτε ξαναβρεθήκατε από τότε, δεν συζητήσατε για τα μπουνίδια. Όχι. Και το έχω πει και πολλές φορές, ήταν μια κακή στιγμή. Δεν είναι... Παρόλο που... Τώρα περνάνε χρόνια, που και που σε βλέπουν κάποιοι πάλι φίλοι στον δρόμο και λέει «Αχ, τότε που μάλωσες μεγάλη». Δεν λένε τότε που κερδίσαμε πρωτάθλημα, τότε που κερδίσαμε το Ευρώπη, τότε που έκανες αυτό. Αυτό έχει μείνει έτσι στους περισσότερους κόσμων μια πάρα πολύ κακή στιγμή που διάρκησε 2 δευτερόλεπτα, 3. Τι να πούμε με τον Νίκο. Πολλές φορές βρεθήκαμε. Τι να πούμε. Αφού ξέρουμε όλοι ότι αυτά τα πράγματα είναι μέσα στο παιχνίδι. Εκτός από τη δύναμη της ήττας, τι άλλο σου έμαθε τον μπάσκετ σε αυτό το επίπεδο στο οποίο το υπηρέτησες? Συνεργασία με τους ανθρώπους. Κοινωνικότητα. Κοινωνικότητα, βεβαίως, ειδικά μετά. Γιατί όταν είσαι παίκτης δεν σε ενδιαφέρουν και πολλά πράγματα. Σε ενδιαφέρουν να παίζεις εσύ καλά, κερδίζεις ομάδα. Όταν γίνεσαι επαγγελματίας να πληρώνεσαι κτλ. Μετά όμως, όταν παίρνεις άλλους ρόλους, βλέπεις ότι πόσο σημαντική είναι αυτή η διαχείριση ανθρώπων και να συνεργάζεσαι με τους ανθρώπους, που είναι για μένα και πιο δύσκολο πράγμα. Γι' αυτό σέβομαι και πολύ τη δουλειά του προπονητή. Κάνουν μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Γιατί έχουν να διαχειριστούν παίκτες, διοίκηση, δημοσιογράφους, την κερκίδα, φιλάθλους. Εσύ τι έμαθες από τον μπάσκετ και σου είναι χρήσιμο στη ζωή σου? Τι έμαθα από τον μπάσκετ? Πήρα νοοτροπία. Σε όλα. Από τον ύπνο, από το καλημέρα, από το πάμε στο γήπεδο, από το πώς θα είναι η ζωή μας με πρόγραμμα μόνιμα, το πώς θα διαχειριστούμε τη ζωή μας παρακάτω με τον τρόπο που πρέπει. Από το πάω γερά το βράδυ στον Καρά. Από το να μιλήσουμε με τα παιδιά τώρα που είμαστε στην ομάδα. Από πολλά, ας πούμε. Εντάξει. Το οποίο αυτό είναι κληρονομιά μεγάλη, ας πούμε. Είναι πολύ δυνατό πράγμα. Να μπορείς να στηρίξεις και τη ζωή σου παρακάτω με αυτά που έμαθες αυτά τα χρόνια κτλ. Από ανθρώπους που είχαν μεγάλη αξία, όπως ο Ντούντα, όπως ο Σκάιλς, που τον είχαμε και αυτόν προπονητή, από τον Μαρκόπουλο που μάθαμε πολλά, ειδικά όταν ξεκίνησα από τον Ηρακλή κτλ. Πολλούς ανθρώπους, ας πούμε. Μάθαμε πολλά πράγματα. Μας βάλανε σε έναν δρόμο που έπρεπε να πάμε μέσα σε αυτό το ποτάμι και να φτάσουμε να κάνουμε πράγματα. Συνέχεια εκ του προηγουμένου που λένε και στα αναγνώσματα, επειδή αποκλείω το να σε βαρέθηκε το μπάσκετ, το βαρέθηκες εσύ πριν από 3 χρόνια? Τότε που... καταρχάς έχω κάνει και τελευταία συνέντευξη μαζί. Κοσμοτέ, το ξέρω. Όχι, εκείνη δηλαδή, τη στιγμή ένιωσα ότι δεν γιατί έκανες και λίγο το φακύρι, έκανες λίγο το μαθητευόμενο μάγο στον ΠΑΟΚ. Μαζί με τον Σταυρόπουλο, τον Ζουνατζίδη και όλους τους υπόλοιπους. Ναι. Διοίκηση πρωτοδικείου τόσα χρόνια χωρίς χορηγό. Και τον Σούλη Μαρκόπουλο πολλά χρόνια προπονητή. Γιατί μπορεί να ήταν προπονητής άνθρωπος, βοήθησε σε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό δεν μπορούμε να μην το αναφέρουμε. Και ένιωθα εκείνη τη στιγμή ότι δεν έχω τίποτα άλλο να δώσω. Αυτό που απαιτείται είναι πολύ παραπάνω από αυτά που εγώ μπορώ να κάνω. Άρα να κάθομαι να είμαι πρόεδρος και επάγγελμα δεν είναι.
Σε λέει πρόεδρο όμως. Ναι, εντάξει, αυτό. Ναι, αλλά πρόεδρο λέμε και το Σαρτζετάκη. Εντάξει, τι να κάνουμε. Πρόεδρο. Ξέρεις, μία φορά πρόεδρος. Για πάντα πρόεδρος. Για πάντα πρόεδρος. Πες όμως αυτό που έγινε στο γήπεδο μέσα. Για να πάμε παρακάτω, γιατί εδώ θα μιλήσουμε 3 μέρες σήμερα. Κάτσε, Πες μου, λοιπόν. τι εννοείς. Ναι. Ποιο είναι αυτό, αυτό μέσα στο γήπεδο που μας μάζεψε στον κύκλο γύρω-γύρω τότε που γινόταν ο πόλεμος εκεί στη Σερβία κτλ. Και είχαμε κάνει ένα κύκλο έτσι μεγάλο και καθόμασταν. Εγώ ήμουν από αυτή την πλευρά, εσύ ήσουν από εδώ δίπλα μου, δεξιά-αριστερά μου, ας πούμε. Και ήρθε από πάνω ο μπαμπάς και άρχισε και σου μίλαγε. Σου λέγε. Και σου λέω στο τέλος, τι σου είπε, ρε μαλάκα, αυτός τι σου έλεγε τόση ώρα. Δεν ξέρω, μαλάκα μου, μιλάει αμερικάνικα, μιλάει ελληνικά, μιλάει σέρβικα, τα έχει κάνει όλα, λέει, ούτε ακούω τι μου λέει, δεν ξέρω τι μου λέει. Και χτύπαγε και το πόδι. Όχι, εκεί ύστερα δεν ήταν με σορτσάκι και παπούτσι από κάτω το ίδιο, καλτσάκι. Και από πάνω κοντομάνικο, ωραίος. Και μπλούζα τέτοιο από πάνω μαύρη του πάω και εδώ πέρα, κόπλαμ και τα λοιπά. Πολύ ωραίος. Πολύ καλά, με τον Μπάνι έχει ιδιαίτερη σχέση. Τι σου λέει τώρα, ξέρω. Τι δεν είπαμε, για ποιο πράγμα δεν μιλήσαμε, να γράψουμε τον επίλογο. Και για πάρα πολλά δεν μιλήσαμε. Επίλογο θες να κάνουμε. Ναι, επίλογο. Θα κάνουμε Το επίλογο. πρώτο επεισόδιο και θα ακολουθήσουν πολλά. Θα γίνει. Θα έχει, εντάξει. Τότε να μείνουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη για κάποιο καιρό. Λοιπόν, Όχι, θέλω να δεις τα έξω αγωνιστικά. τα εξωαγωνιστικά. Να πούμε για τον Πάοκ. Καταρχάς, όταν πήραμε κύπελλο στη Λαμία, βγήκαμε Στη εκείνη Λαμία ήμουν. το βράδυ. Το 95 στο τελικό με το. Όχι, τι ήσουν. Εγώ θυμάμαι ότι ψάχναμε πού να βγούμε και δεν υπήρχε τίποτα. Γιατί φτάσαμε αργά. Δεν το θυμάμαι καθόλου αυτό. Μπαν, είναι από τα λίγα βράδια που δεν θυμάμαι. Όλα τα υπόλοιπα τα θυμάμαι. Αυτό δεν το θυμάμαι το βράδυ. Ήμουν λίγο στεναχωρημένος γιατί δεν είχα παίξει λεπτό ίσως και γι' αυτό. Όχι, δεν στεναχωριόμουν ποτέ άμα δεν Μήπως πήγα εγώ μόνος. Δεν το είχα αυτό. Μπορεί. Μπορεί. Και αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Καλά, εννοείται ότι είναι μέσα στο παιχνίδι. Μέσα στο Ωραία. παιχνίδι. Γιατί και αθλητής, άμα δεν πάει κάπου να χαλαρώσει, δεν μπορεί να αποδώσει. Καλά. Το θέμα είναι να έχεις Στην πίεση από το πρωί στο Ακριβώς. βράδυ, Το ναι. θέμα είναι να έχεις μέτρο σε όλα. Σε όλα να έχεις μέτρο. Όλα Βγήκαμε άλλη φορά βγήκαμε, μέναμε στο Γκράτς σε ένα μπαλκονάκι πρώτου ορόφου. Στο Γκράτς, στην και Αυστρία. είχε ναι απ' έξω ένα δέντρο το οποίο ήταν ανρυχόμενο. Και βγήκαμε από εκεί, κατεβήκαμε κάτω και φύγαμε. Κοπάνα βραδινή. Πάνω βραδινή. Και πριν από ένα παιχνίδι που παίζαμε με τη Ρεάλ, αλλά ξέραμε ότι θα φάμε πολλά, είμαστε στην Αθήνα και πάμε σε ένα μαγαζί που είναι μετά τη στήλη στο Ολυμπίο Διός, πριν φύγουμε για το ταξίδι να πάμε. 5 ώρα το πρωί εμείς πίσω. Ο Μπάνε μαζί, αγκαλίτσα. Δωμάτιο, κάτω, εστιατόριο, γεια σας. Πρωινό. Κανονικό πρωί. Καλό ταξίδι. Χαίρετε, γεια σας, ναι. Αλλά εντάξει. Κάναμε πολλά μου. Εντάξει, ωραία, όμως γεμίσαμε πολύ τη ζωή μας από αυτά. Ναι. Είμαστε πολύ χορτάτοι από όλα. Νιώθουμε σούπερ. Ποια είναι η μεγαλύτερη τρέλα που έχεις κάνει στη ζωή σου? Και το πιστεύω ότι κάθε μέρα πρέπει να κάνεις Πρέπει μια να κάνεις τρέλα. μια τρέλα. Ισχύει αυτό που λέγανε. Γιατί τώρα πρέπει να πάρω το παιδί. Ναι, αυτός είναι ο ρόλος. Ισχύει αυτό που λέγανε. Συγγνώμη. Ότι κάποια στιγμή. Εγώ δεν ήμουνα στην ομάδα, ήμουνα στον Ηρακλή ακόμα. Ότι κάποια στιγμή μαζί με τον. Με ποιον ήταν τον Αμερικάνο του ΠΑΟΚ, πώς το λέγανε, το μωρό του. Πώς το Του λέγανε, ελαφιού, το Mike Jones. Το Mike Jones. Ανεβήκατε την παραλιακή ένα πρωί ανάποδα προς τα πάνω με το αυτοκίνητο. Την ανεβήκατε καμιά μέρα. Την παραλιακή από το Λευκό Πύργο προς τα πάνω όμως. Όχι από πάνω προς τα κάτω. Από κάτω Μήπως προς δεν τα ήταν πάνω. μονόδρομος τότε. Δεν ξέρω, μπορεί να ήταν. Δεν ξέρω. Κοίτα, η σωστή απάντηση, η παλικαρίσια, είναι ότι μία φορά τον ανεβήκαμε σωστά. Ο Μάικ τώρα που το είπες ήταν η ιδιαίτερη περίπτωση ανθρώπου. Και παίκτη. Ναι. Αλλά όμως στο γήπεδο δεν έχει λουφάρει ούτε μία φορά στην προπόνηση και στο παιχνίδι είναι άψογος. Έχω τέτοια εμπειρία και με τους παίκτες και σαν προπονητής και σαν πρόεδρος. Σαν πρόεδρος είχαμε ένα παίκτη που άμα δεν έβγαινε δεν μπορούσε να παίξει. Δεν μπορούσε να παίξει να. Απλά ευτυχώς είχαμε στην ομάδα Ποιος ήταν αυτός? ανθρώπους. Καλά, δεν πειράζει. Αυτά που λες τώρα παίρνω εγώ πάλι τώρα την πάσα από σένα, από αυτά που λες και λέω το εξής.
Με προπονητή. Μην κοιτάς το ρολόι σου, θα περάσουμε πολλές ώρες, είπαμε εδώ. Μην κοιτάς το ρολόι σου. Αλλού βλέπουμε και αλλού κοιτάμε την άμυνα. Κοιτάς εδώ και βλέπεις και εκεί. Λοιπόν, πρόσεξε. Με Σκοτ Σκάιλς προπονητή. Εγώ δεν ήμουν στην ΠΑΟΚ. Δεν ήσουν. Εγώ δεν ήμουν στο ΠΑΟΚ. Όχι. Τι γίνεται ένα βράδυ, παίρνει ο Σκοτ Σκάιλς έξω μαζί του, όχι ένα βράδυ. Ήσουν στην Πολόνια. Εγώ ήμουν στην Πολόνια. Πολλά βράδια, παίρνει μαζί του έξω, έτσι, Άντονι Μπόνερ. Άντονι Μπόνερ, παιχτούρα, Ναι. τώρα από εδώ στην Αθήνα, άστα να πάνε. Λοιπόν, και Ντέλ Ντέμπς. Ντέλ Ντέμπς. Και Ντέλ Ντέμπς. Και τι Γίνουνε κάνει, κάθε μάνατζερ στο βράδυ NBA. βγαίνει με αυτούς έξω, πίνει, τελειώμα, βγαίνουν με τις 4 ώρα το πρωί, αλλά το πρωί στις 9 η ώρα είναι στο γήπεδο και κάνουν σπριντ αυτοί. Πρώτοι από όλους. Οι δύο αυτοί. Ο Ντέλ Ντέμπς και ο Άντονι Μπόνερ. Αυτό που λες τώρα ότι Ναι, έπρεπε ναι. να βγει για να Όχι, κάνει και υπάρχουν τα λοιπά, κάποιοι έτσι. παίκτες που δεν Ναι, μπορούν έχουν αλλιώς. θέμα με την ψυχολογία τους και αυτά, που είναι σε άλλη χώρα, που είναι τέτοιο, που είναι αποκλεισμένοι, που είναι μόνοι τους και αυτά. Είναι κάποιοι παίκτες που δεν Λοιπόν, μπορούν να ναι, λύσουν. αλλά μας αφήσει εδώ πέρα μπορεί να Όχι, πάρουμε λοιπόν, πολλές ώρες. τώρα. κλείνει το επεισόδιο. Κλείνει το Να είστε επεισόδιο. καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ευχαριστώ. Βασίλη. Να είσαι καλά, Καταρχάς, σε ευχαριστούμε ευχαριστώ που έφερες το Χρήστο. Ξεκάρα. Έχω να Αυτά το είναι τα ωραία εδώ πέρα. Πολύ μερικά καιρό χρόνια. είχαμε, Πολύ καιρό είχαμε να βρούμε. Μερικά χρόνια. Τελευταία φορά με τους παλέμαχους που ήμασταν. Με τους παλέμαχους ήταν. Ναι, με τους παλέμαχους. Αρχίζει δεύτερος κύκλος Είναι εκπομπής. Πάμε, είναι γράφουμε, το άλλο γράφουμε. Ή το άλλο το παιχνίδι. Έχω και τη φωτογραφία, δηλαδή δεν την έφερα. Ή Μία με που τα είμαστε τρίκαλα που- Εγώ, εσύ και ο Ρετζιάς, μια φωτογραφία την ώρα που μπαίνετε μέσα στο γήπεδο. Ναι. Οι τρεις μας βρισκόμαστε Όχι, εκεί που πέρα. ήσουν κάνουμε εσύ στα φωτογραφία τρίκαλα. εκεί, ναι, στα Ναι, οκ, τρίκαλα. τότε. Άλλα έχουν περάσει ναι. μερικά χρόνια. Ναι, και οι άλλοι είναι που κάναμε, δεν βρήκανε, είδες, δεν βρήκαν τη φάση που παίξαμε μαζί. Αυτό πρέπει να έχουν Πριν περάσει. πότε είναι, το 90, για τα 90 χρόνια ήταν αυτό. Όχι, όχι. Τι Αυτό όχι? ήταν ένα παιχνίδι. Οι Αμερικάνοι που παίξαν στη Θεσσαλονίκη με τους Έλληνες που παίξαν στη Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Αλλά- Ακριβώς. Που είχε Για 2.000 ποιο λόγο? κόσμο μέσα στο γήπεδο μία μισή ώρα πριν από το παιχνίδι και είχε 4.000 κόσμο την ώρα που παίζαμε εμείς εκεί. Ήταν οι μαύροι, οι Αμερικάνοι από τη μία, οι ξένοι τέλος πάντων και ο Ιταλός που έπαιζε στον Άρη κτλ. Ο Κολτεμπέλα. Ναι, όχι ο Μπόνι, Κολτεμπέλα. ο Μπόνι, ο Μάριο ναι, Μπόνι. και από την άλλη οι Έλληνες από εδώ. Κάναμε ένα παιχνίδι καταπληκτικό. Είχα ένα στομάχι μέχρι εδώ. Λοιπόν, και ο Μπάνι είχε φάει 4-5 μακαρονάδες και είχε αυτό ένα στομάχι μέχρι εκεί. Και κάναμε κάτι, ένα ωραίο, μια Έχει ωραία μια συνεργασία. φάση, έχει μια ναι, φάση, έχει μια φάση στο πάσα YouTube, στην άμυνα ναι. μέσα σε αυτά και τελείωμα λέει. Πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Πείτε, μπορεί να είναι η καλύτερη φάση που έχουμε κάνει ποτέ αυτή. Ναι, είναι σίγουρο αυτό. Απλά ήθελε να οριμάσει λίγο το Κοίταξε, πράγμα και καλύτερα να γίνει μετά από 15 χρόνια. Παιδιά, γιατί θα πάει, μην το κόβεις. Τώρα εδώ και παρακάτω παρασύνδεματα. Κάτσε εδώ μέχρι αύριο τώρα. Στον περιμένουμε τώρα. Λοιπόν, Έχει αεροπλάνο, πρέπει να φύγει. άμα πρέπει να φύγει, εντάξει, το σταματάμε τώρα αμέσως και θα το πούμε μια άλλη φορά. Σε μια άλλη πόλη. Χειροκροτάω, δεν έχω τίποτα να κάνω. Ακριβώς.